Μαρία, ζωγράφισες σήμερα, ζωγράφισες. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Σήμερα παππούς θα φτιάξει ποντιακά πισία. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα επεισόδιο μαγειρικό. Στο περασμένο βίντεο σας ταξίδεψα στον Πόχουμ και μαγείρεψα παρέα με το φίλο τον Νίκο, τον Πολυχρονίδη. Μια φανταστική συνταγή από την Κρήτη και όσοι δεν την είδατε να μπείτε να τη δείτε και όχι μόνο να τη δείτε αλλά και να τη φτιάξετε. Αλλά επειδή μου άρεσε η συνεργασία και είχα και κάποιον παρέα να μαγειρεύω, σκέφτηκα να κάνω ακόμη ένα βίντεο μαγειρεύοντας παρέα. Έχω και πολλούς φίλους στο κανάλι που μου γράφουν σχόλια διάφορα, φίλους πόντιους και μου ζητάνε να κάνω και κάτι ποντιακό. Ναι πετάσον πίσω και κάτι για τεμάς. Πόντιος είμαι, άμα τσάτ πατ καλατσέβατα. Έτσι σκέφτηκα να καλέσω σήμερα μία φίλη του καναλιού, η οποία είναι ενεργό μέλος στην ομάδα του παππού Τάσου στο Facebook, τη Μαρία Ιντζέ. Η Μαρία Ιντζέ ζει στη Γερμανία και μου έκανε την τιμή να έρθει από το Βούπερταλ να μαγειρέψουμε παρέα. Μαρία, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Πολύ χαίρομαι που έφτασες στο στούντιο το δικό μου να μαγειρέψουμε μαζί. Για πες μου Μαρία, δυο λόγια για σένα πριν ξεκινήσουμε. Λοιπόν, Ιαν και ευλογίαν Σούλτς Δεμετέρ και σε όλον τον κόσμο. Έμορφα. Λοιπόν, έμορφα. Όλοι με υγεία πάνω απ' όλα φίλοι μου. Εγώ, η καταγωγή μου είναι από τις Σέρρες, από το Στριμονοχώρι Σερών. Είμαι κόρη του Παντελή Τζέ και της Σόνιας Τζέ. Επίσης έχω και 3 κορίτσια, μεγάλα. Αυτή τη στιγμή ζω στη Γερμανία, 35 χρόνια. Από τη στιγμή δηλαδή που παντρεύτηκα ήρθα στη Γερμανία. Ο άντρας μου δεν είναι πόντιος, αλλά εντάξει με έχει συνηθίσει ως πόντια, ας τα λέμε τσαούσα που λένε όλοι, αλλά μια χαρά όλα. Σήμερα θα σας μαγειρέψω μαζί με τον παππού πισία. Τι άλλο μπορεί να κάνει ένας πόντιος σε καθημερινή βάση, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Όλες τις ώρες. Φαγητό παντός καιρού. Ακριβώς έτσι. Και για πρωινό και για απογευματινό και το βραδάκι αν πεινάμε λιγάκι και τρώμε ένα πισί. Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε τα πισία με 3 διαφορετικές γεμίσεις. Θα φτιάξουμε μία με κρεμμύδια, με τυρί και με πατάτες. Τα κρεμμύδια, εμείς τα λέμε πόντια, δεν ξέρω αν όλοι το λέμε έτσι, δεμέσε και συγχωρήστε με, δεν ξέρω αν το λέω και σωστά. Κάνουμε και μία με πατάτα, τα λέμε πυροσκή. Πάλι συγχωρέστε με, δεν ξέρω ακριβώς πώς λέγεται. Και μία με τυρί τα κανονικά πισία. Το πώς λέγεται δεν μετράει. Πώς θα είναι μετά, αυτό Ακριβώς. μετράει. Έτσι. Αυτά είναι λεπτομέρειες. Οπότε Μαρία μου μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ναι, Τάσο. Για δείξε μας έτσι εν συντομία τα υλικά που βλέπουμε εδώ τα ωραία. Τι είναι το καθένα. Στο ένα πισί θα αρχίσουμε με τα κρεμμύδια. Στο άλλο θα βάλουμε πατάτα, φρέσκια μυζή θρελατισμένη, τυρί φέτα, κρεμμυδάκι φρέσκο, δυόσμο, άνηθο και ελαιόλαδο. Λοιπόν, έχουμε και τη μαγιά, ξέχασα να πω, εννοείται χωρίς μαγιά δεν γίνεται, και φυσικά έχουμε και το αλευράκι μας, για όλες τις χρήσεις. Και το γιαούρτι θα το βάλω μέσα στη γέμιση, θα βάλουμε μία κουταλιά γιαούρτι ξέχασα να πω και αυτό, με ένα αυγουλάκι μέσα στη γέμιση. Πάρα πολύ ωραία, πάμε λοιπόν. Θα κάνουμε πρώτα τη ζύμη, έτσι. Με τη ζύμη ξεκινάμε για να έχει χρόνο να ανέβει, πιστεύω. Ναι, Τάσο μου, χρειάζεται μία ώρα για να ανέβει η ζύμη, να ησυχάσει, να καθίσει. Μετά θα βάλουμε την μαγιά μας, θα την διαλύσω, θα την κόψω, έτσι, μικρά κομματάκια. Θα ρίξω το νεράκι, χλιαρό. Ποσότητες, αναλογίες, όλα αυτά θα σας τα έχω μετά γραμμένα, έτσι. Τώρα εσείς μην βλέπετε εδώ πέρα τις ποσότητες και λέτε πολύ βάλατε, λίγο βάλατε.
Εγώ θα σας δώσω τις ακριβείς ποσότητες και αναλογίες για 1 κιλό αλεύρι. Να συμπληρώσουμε λίγο το ελαιόλαδο. Μη σας φαίνεται πολύ, έτσι πρέπει να γίνει. Ρίχνουμε και το αλατάκι. Πόσο αλάτι βάζουμε? 2 κουταλιές του κουτσαγιού. Δηλαδή μια κουταλιά της σούπας αλάτι. Μη σας τρομάζει που βάλαμε το αλάτι μαζί με τη μαγιά, δεν θα πάθει κάτι, η ζύμη θα βγει ok. Ρίχνουμε σιγά σιγά το αλεύρι με το κουτάλι το ξύλο να ανακατεύω. Μετά φυσικά θα βάλω χέρι μέσα για να καταλάβω και την υφή του ζυμαριού. Ανακατέψαμε όσο ανακατέψαμε με την κουτάλα, τώρα θέλει χεράκι. Τώρα θα δείξει αν χρειαστεί να βάλουμε περισσότερο Ή λιγότερο νερό, Ακριβώς, ναι. Τελειώσαμε τη ζύμη. Η ζύμη πρέπει να είναι μαλακή. Έτσι γίνονται τα πισία, μαλακή ζύμη. Λοιπόν, θα ρίξουμε λίγο λαδάκι στο χέρι μας. Έτσι, και θα το πασαλείψουμε πάνω στο ζυμάρι για να τα αφήσουμε μετά να ξεκουραστεί. Για μία ωρίτσα σε ζεστό μέρος, όπως κάνουμε όλες τις ζύμες. Και είναι έτοιμο. Το σκεπάζουμε με μεμβράνη, βάζουμε μία πετσετούλα καθαρή επάνω και το αφήνουμε σε ζεστό μέρος για μία ωρίτσα. Βάζουμε να δεις μερακλής που είναι. Μέσα στο θερμοκήπιο κάθεται, δεν φεύγει από εκεί μέσα. Αυτό είναι. Έχουμε μπαχτσέ, έχουμε κήπο μεγάλο, αλλά έχουμε και θερμοκήπιο, θέλει και το χειμώνα να δουλεύει. Για τις πατάτες θα ψιλοκόψουμε ένα κρεμμύδι μέτριο, έτσι. Ναι, ακριβώς, ένα κρεμμυδάκι, το οποίο θα το περάσουμε από το τηγάνι με λίγο ελαιόλαδο. Θα το περάσουμε λίγο από το τηγάνι, λίγο θα το τσιγαρίσουμε δηλαδή. Ακριβώς, ακριβώς. Με επιτρέψει να σε βοηθήσω να κόψω το κρεμμύδι? Ναι, παρακαλώ, αλίμονο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είσαι πολύ ευγενικός. Αυτό το ξέραμε φυσικά από το βίντεο σου. Σε μάθαμε. Στα βίντεο μπορεί να το παίζουμε και δεν το παίζετε. Την αλήθεια δεν το παίζετε. Την πραγματικότητα. Τώρα το βλέπω και από κοντά εγώ. Τις πατάτες που ξεφλουδίσαμε θα τις πατήσουμε με το πυρούνι, έτσι. Ναι, όπως είπαμε με το πυρούνι. Γιατί δεν τις θέλουμε πάρα πολύ λιωμένες. Θέλουμε έτσι λίγο να έχουν, πώς λέμε και εμείς οι πόντοι, κούστε. Δηλαδή κομμάτια. Να κρατάνε λιγάκι. Ακριβώς, ναι. Έτσι. Χωριάτικο δηλαδή θα το κάνουμε. Χωριάτικο. Όχι πουρέ. Όχι. Έτσι να φαίνεται λίγο η πατάτα, να κρατάει στο δόντι που λένε. Μπράβο, έτσι. Να τη νιώθουμε όταν την τρώμε. Έτσι ακριβώς, ναι. Ορίστε, κοιτάξτε τι όμορφη που είναι. Πουλή τρώτα ψίας. Ακριβώς, λελεύωσε. Έτοιμος ο πουρές, έγινε ακριβώς όπως πρέπει να γίνει. Θα βάλουμε ένα τηγανάκι στη φωτιά, θα ρίξουμε μέσα λίγο ελαιόλαδο. Φτάνει τόσο. Έτσι. Και θα τσιγαρίσουμε μέσα λίγο το κρεμμυδάκι, έτσι. Ναι. Μαρία, εγώ ρίχνω το κρεμμύδι μέσα. Ναι, ρίξτε το Τάσο μου. Ωραία. Για λίγο θέλει αυτό, έτσι. Ναι, λίγο έτσι να γυαλίσει, να γλασάρει, δεν θέλουμε να καεί. Ας ρίξουμε λίγο μπούκοβο. Ναι, κανόνισε πόσο θα ρίξει. Ο καθένας όσο θέλει μπούκοβο, έτσι. Ναι. Εμάς μας αρέσουν λίγο τα καυτερά, μας αρέσουν τα καυτερά, εντάξει. Δεν το παρακάνουμε. Μέχρι ένα σημείο. Ακριβώς. Λοιπόν, έτσι ωραία. Συμπληρώνω λίγο θυμαράκι. Λίγο θυμαράκι ξερό, έτσι. Λιγάκι θα βάλουμε, δεν θα το γεμίσουμε πολύ. Έτοιμο. Τώρα θα ρίξεις το κρεμμύδι που τσιγαρίσαμε στην πατάτα. Θα βάλουμε και δυόσμο φρέσκο, ψιλοκομμένο. Έτσι. Αλατάκι καταβούληση. Καταβούληση φυσικά, γιατί και η πατάτα τρώει πολύ το αλάτι. Μπορεί να βάζουμε αρκετό, αλλά δεν φαίνεται. Και αν πέσει λίγο αλμυρό, πήραμε και καμιά μπύρα παραπάνω. Ακριβώς, μπύρα, ουζάκι, μια χαρά. Δηλαδή αυτό τώρα θα είναι η γέμιση για τα πισία. Η γέμιση για τα πισία, τα πυροσκή που λένε. Τα πυροσκή, τα πισία. Ναι, ωραία. Ακριβώς. Λοιπόν, κόβουμε τώρα τα κρεμμύδια. Ναι. Για να κάνουμε τη γέμιση με τα δεμέσε που είπαμε. Θα κόψουμε σε φέτες. Έτσι, φετούλες. Αυτό φυσικά θα το περάσουμε στο τηγάνι και θα λιώσει. Θα μαραθούν οι φέτες, δεν φαίνεται. Εννοείται, ναι. Βάζουμε άλλο τηγάνι στη φωτιά, ξαναρίχνουμε μέσα τα κρεμμύδια για τη δεύτερη γέμιση. Θα τα περάσουμε και αυτά από το τηγάνι για να γλυκάνουν λιγάκι. Έχουμε ψιλοκόψει το κρεμμυδάκι μόνο το πράσινο. Έχουμε ψιλοκόψει τον άνηθο. Τα κρεμμύδια στο τηγάνι έχουν μαραθεί. Και τώρα Μαρία πώς συνεχίζεις? Λοιπόν, βάζουμε πρώτα λίγο μπούκοβο. Το θέλουμε λίγο καυτερούτσικο.
Πάπρικα. Κόκκινη, γλυκιά πάπρικα. Γλυκιά. Ναι, Ωραία. γλυκιά. Ναι. Απλά τη βάζουμε έτσι για λίγο χρώμα. Ωραία. Έτσι. Και θα ρίξουμε και το δυόσμο. Ναι, φρέσκο. Αλατάκι θα βάλω πολύ λίγο. Τόσο. Ωραία. Αυτά. Θα τα ανακατεύουμε και είναι έτοιμα. Ανακατεύουμε και είναι έτοιμα. Πολύ ωραία. Μας το μυρίζει. Τώρα που πέσανε μέσα τα μαγαρικά και τα μυρωδικά. Λίγη ζάχαρη στο τέλος. Έτσι, λίγο φτάνει. Να ισορροπηθούν οι γεύσεις, έτσι, όπου υπάρχει αλάτι βάζουμε και πάντα λίγο ζάχαρη και το αντίθετο. Πολύ σωστό. Λοιπόν, βάζουμε και λίγο κρεμμυδάκι φρέσκο. Το βάζουμε στο τέλος γιατί δεν θέλουμε να... Δεν θέλουμε να τσιγαριστεί πολύ, να μείνει και το χρώμα του. Ακριβώς έτσι. Πώς σε καταλαβαίνω, Καταλαβαίνεις ρε παιδί μου, με καταλαβαίνεις. Λίγο άνηθο. Να ρίξω εγώ λίγο. Ρίξε Τάσο μου. Να ρίξω εγώ λίγο άνηθο. Έτσι Τάσο μου. Να κάνω κι εγώ κάτι μου, τίποτα δεν κάνω σήμερα. Έτσι, φτάνει Τάσο μου. Θεατής. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, έτσι. Αυτό είναι. Έτοιμη η γέμιση. Έτοιμη είναι η γέμιση, την αφήνουμε να κρυώσει και αφού κρυώσει θα γεμίσουμε τα πισία. Και ήρθε η ώρα να κάνουμε την τρίτη γέμιση. Φέτα. Έτσι πατάμε τη φέτα με το πυρούνι. Τώρα τις αναλογίες φέτα με ζήθρα κάντε τα μόνοι σας όπως νομίζετε, αυτά είναι θέματα γούστου. Στο τριμμένο τυράκι θα προσθέσουμε τώρα τη μυζήθρα. Ναι, βάζουμε ωραία, τη μυζήθρα. βάλε και τη μυζήθρα, έτσι μισό-μισό Μισό τυρί, μισό μυζήθρα. Προσοχή, η μυζήθρα αυτή εδώ που χρησιμοποιώ είναι αλμυρή. Έτσι υπάρχει και γλυκιά. Κανονίστε ποια θα βάλετε, εάν χρειαστεί να προσθέσετε αλάτι. Εμείς εδώ δεν θα προσθέσουμε καθόλου αλάτι. Όχι, όχι, τίποτα δεν βάζουμε γιατί έχει και η φέτα και η μυζήθρα. Και η μυζήθρα, ακριβώς. Θα βάλω και λίγο γιαουρτάκι. Λοιπόν, μία τόση κουταλιά, δηλαδή παραγεμάτη. Αλλά θα δούμε. Το θέλω λίγο έτσι πιο... Θα βάλω μια κουταλιά και θα το δούμε μετά πώς είναι η υφή του, οπότε προσθέτουμε. Προσθέτουμε. Θα βάλουμε και ένα αυγουλάκι, θα σπάσουμε τώρα. Και ένα αυγουλάκι φρεσκότατο. Από τις κοτούλες εδώ που έδειξα στο προηγούμενο βίντεο. Βάζουμε λίγη ριγανίτσα. Ωραία. Προαιρετικά πάντα έτσι, όποιος θέλει. Προαιρετικά τα μυρωδικά πάντοτε. Έτσι. Και ο άνηθος. Κάποιους αρέσει, κάποιους δεν αρέσει. Έτσι. Θέλετε λίγο, θέλετε πολύ, θέλετε μαϊντανό. Ό,τι θέλετε βάζετε. Θέλετε δυόσμο. Πιπεράκι όμως οπωσδήποτε. Ναι, βέβαια. Λίγο πιπεράκι θέλουμε. Πώς σου φαίνεται ο μήλος μου που είναι πιο μεγάλος από μένα. Είναι ωραίος. Λοιπόν, φτάνει. Τόσο. Ωραία. Μαρία, το ζυμάρι έμεινε 1 ώρα και 10 λεπτά από ό,τι κοίταξα το ρολόι. Μια χαρά. Έτσι. Είναι έτοιμο. Τέλειο. Παραλίγο να βγει απ' έξω. Τέλειο. Είδες το να έχει λάδι μέσα, δεν κολλάει στη μεμβράνη. Λίγο από πάνω, γι' αυτό βάζουμε το λαδάκι. Θα λαδώσουμε λίγο το πάγκο. Δεν βάζω εγώ αλεύρι, γιατί η δικιά μου γιαγιά το έφτιαχνε με λαδάκι. Όπως το έκανε η γιαγιά του μας το κάνει. Σαλεύρι έχουμε, αλλά θα βάλουμε σπορέλαιο που τώρα είναι και λίγο δισεύρετο. Λοιπόν, έτσι λαδώσαμε. Ωραία. Και τώρα αδειάζουμε το ωραίο μας το ζυμαράκι. Τέλεια. Μια χαρά. Τώρα. Μερικά διπλώματα. Μόνο ένα δίπλωμα. Μόνο ένα. Μόνο ένα. Και το αφήνω απαλά στην άκρη. Ωραία. Πρέπει να είναι μαλακό. Και το κόβω μετά σε μπαλάκια. Μπαλάκια. Περίπου τόσο να είναι το καθένα. Σε γραμμάρια, άμα το βάλουμε καμιά 65-70, 75 και γύρω. Εκεί γύρω, κάπου τόσο είναι. Μια χαρά. Και μετά θα τα ανοίξουμε πάνω στο λαδάκι. Και θα βάλουμε τη γέμιση που θέλουμε. Δηλαδή εκεί επί τόπου το ανοίγεις, δεν χρειάζεσαι ούτε πλάστη. Όχι. Γι' αυτό έχουμε το λαδάκι, μας βοηθάει να γλιστράει. Ωραία. Και είναι έτοιμο. Μια χαρά. Και θα βάλουμε τη γέμιση μας μέσα. Αυτό είναι το μέγεθος που θα ανοίξουμε. Αυτό θα είναι το μέγεθος. Άλλοι το κάνουν πιο μεγάλο. Μπορεί να γίνει και μεγαλύτερο φυσικά. Εγώ το προτιμώ έτσι πιο μικρούλικα να είναι, να τρως ένα, να μην τρως και πολύ. Να είναι βολικά. Ακριβώς. Για να τρώνε 5-6, να λέμε μωρέ, μικρά ήταν. Ακριβώς έτσι είναι. Ωραία. Θα λαδώσουμε ένα ταψάκι. Πάλι με σπορέλαιο, έτσι, με το ίδιο. Ναι, σπορέλαιο. Ναι. Συγγνώμη, χρησιμοποιώ τα χέρια μου, αλλά η γιαγιά μου έτσι έφτιαχνε, τα χέρια της έβαζε. Ωραία. Τώρα αυτό θα το γεμίσουμε. Ναι, θα το γεμίσουμε.
βάλω τώρα μία γέμιση με τυράκι. Έτσι. Περίπου μια κουταλιά της σούπας, λίγο παραπάνω. Μια κουταλιά γεμάτη. Και εξάλλου ο καθένας όσο θέλει βάζει, έτσι. Και μετά το κλείνουμε έτσι εδώ πέρα. Και για να μην μας ανοίξει στο τηγάνισμα, το περνάμε μία με τον κόφτη, ή το πατάτε και με ένα πυρούνι, ή το πατάτε με τα νύχια σας. Αλλά το κάνουμε και πιο πολύ να έχει και ωραία εμφάνιση, Ακριβώς. Αυτό είναι. Είπαμε πρώτα το μάτι. Να λελεύω εγώ. Έτσι. Πάμε και ένα με πατάτα. Πάμε ένα με πατάτα. Το λεγόμενο πυροσχή. Ναι, κάπως έτσι. Όπως θέλετε το λέτε. Το ξανακλίνουμε. Ωραία. Πατάμε, κόβουμε πάλι με τη ροδέλα για να... Έτσι, για να έχουμε ωραία εμφάνιση. Ωραίο σχήμα. Ορίστε. Το υπόλοιπο το ξαναχρησιμοποιούμε. Ναι. Δεν πετάμε τίποτα. Όχι βέβαια. Έτοιμο και με την πατάτα. Να και η πατάτα. Να κάνουμε τότε, μια και ξεκινήσαμε, να κάνουμε και ένα με το κρεμμύδι και μετά είδατε πως γεμίζουνε. Ωραία. Γεμίσουμε και ένα με κρεμμυδάκι. Αυτό το κρεμμύδι όπως είναι τώρα, ξέρεις τι τσίπουρο τραβάει σκέτο. Μια χαρά. Μια χαρά μεζές. Μια χαρά, φρέσκο ψωμάκι. Και φρέσκο ψωμάκι που κάναμε. Ναι, κάναμε και ψωμάκι. Εντάξει, δεν σας το δείχνουμε σήμερα, το έχετε δει σε παλαιότερο βίντεο, είναι αυτό με το προζύμι. Λοιπόν, έτσι ακριβώς γίνεται το γέμισμα. Μπορείτε να βάλετε και ό,τι άλλη γέμιση εσείς θέλετε. Εμείς κάναμε την ποντιακή εκδοχή. Για να ανάψουμε φωτιά να το κάνουμε παραδοσιακά. Τα ξύλα αυτά όλα είναι από το ποτάμι που τα ξεβράζει όταν φουσκώνει το ποτάμι και κατεβάζει πολύ πράγμα. Πάω και τα μαζεύω λίγα λίγα. Έχω εδώ μπόλικα. Αφού ανάψει η φωτιά θα βάλουμε πάνω το τηγάνι. Τηγάνι που κάνει για φωτιά με ξύλα. Και θα ρίξουμε σπορέλαιο. Μαρία, πόσο σπορέλαιο θα βάλω? Πες μου stop. Βάζε. Παίρνει να κολυμπάνε, έτσι. Ναι. Τότε βάζουμε μπόλικο. Ωραία, φτάνει. Το λάδι έχει κάψει μια χαρά, είναι πάνω από 150 βαθμοί. Οπότε ξεκινάμε τώρα να τα βάζουμε στο τηγάνι. 3 κομμάτια νομίζω θα τα πάρει, Ναι, τα παίρνει. Τι ωραία. Και 4 παίρνει. Απλά τα φουσκώσουμε μετά. Ας φουσκώσουμε, μην πειράζει. Okay. Τι να κάνουμε τώρα? Με την ευκαιρία να χαιρετήσω και το φίλο μου τον Νίκο τον Πολυχρονίδη στον Πόχο. Γεια σου Νίκο, γεια σου. Και φυσικά όλους τους φίλους του καναλιού με πολύ αγάπη. Και από τη Μαρία, έτσι. Εννοείται, σε όλους. Σε όλη την παρέα, σε όσους με ξέρουν και όσοι δεν με ξέρουν. Εδώ παππού Στάσος τα τρυπάει, τα πλησία. Έτσι. Να μην ξύεται το τυρί να παπές. Κατάλαβες. Αυτά με μικρά τρύπας. Με μικρά φτάμε. Τρανά φτάμε, ξύτωρο. Τα γυρνάμε. Γιατί άρχισαν να παίρνουν ωραίο χρώμα από κάτω. Από ό,τι βλέπω. Ωραία. Έτσι. Τι ωραίο χρώμα πήραμε. Αυτό είναι. Έμπρεστε ρεντάσου να μην κάεσαι. Μπράβο. Σκουντούλτσε είναι η γειτονία, Στάσο. Θα τρέξουν τώρα γείτονες και ποιος τους προλαβαίνει. Δεν θα μείνει για μας τίποτα. Για Ούλτσεχ. Αυτό είναι.
Εντάξει, το μαντεμένιο έχει άλλη χάρη εδώ. Το μαντέμι είναι μαντέμι. Και η φυσική φωτιά, Αυτό που το πας. να το είπα, Να το είπα εν. να το πω εν. Ήρθε η ώρα να τα βγάλουμε, γιατί έχουν γίνει ήδη και τα τοποθετούμε πάνω σε απορροφητικό χαρτί, εννοείται. Ω, χρυσαφένιο χρώμα πάνω κάτω, Τέλειο, έμορφα. Τι πράγμα βγάλαμε εδώ. Εσκουντούλτσαν. Σκουντουλίσνε. Χαφορισμένο, κυκλώσκεται. Κυκλώσκεται εδώ. Σου χαίρετε, Κεν. Εκτός. Πάρα πολύ ωραία τάση, πάρα πολύ ωραία. Εσκουντούλτσεν η μασαλά. Μασαλά τσιμπαπαδία, 5 μήνες 6 παιδεία. Δεν πεινάμε μόνο εμείς, πεινάνε και τα ζωντανά. Ώρα φαγητού, σαλάτα. Πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Ήρθε επιτέλους η Άγια ώρα να φάμε. Παιδιά, καλώς ήρθατε στην υγεία σας. Να είστε καλά. Όλοι μας θα είμαστε καλά. Να είστε όλοι καλά. Με υγεία πάνω απ' όλα. Κόψω και το ψωμάκι το φρέσκο που κάναμε σήμερα με το προζύμι. Ψήθηκε σε 2 φούρνους. Έχουν τη διαφορά χρώματος, ενώ είναι η ίδια ζύμη. Πολύ σπορό. Πάρα πολύ ωραία. Εύχομαι να τρως πολύ σπορό ψωμάκι. Από όλα τρώω. Από όλα τρως, χαίρομαι. Ωραίο Η Μαρία μου φέρε και ένα δώρο. Αυτός ο Τέντζερης, κατά τον είπα, Ναι. είναι 100 χρονών, αλλά δεν μου φέρε τον Τέντζερη γιατί είναι κοιμήλιο δώρο, αλλά το περιεχόμενο. Για να το ανοίξω. Για άνοιξε. Ορίστε. Οι πόντιοι καταλάβαν αμέσως αυτό τι είναι το πράγμα. Είναι τα ποντιακά οτία, τα αυτάκια που θα λέγαμε στην ελληνική. Αυτά τα έφτιαξε η Μαρία και μου τα έφερε δώρο. Αυτά θα τα φάμε επιδόρπιο, είναι γλυκά. Λοιπόν, εδώ είναι τα επισία μας, φτιάξαμε. Και εδώ είναι τα φρικαδέλια που φτιάξαμε. Τα φρικαδέλια, σας είπα, τα έχω σε βίντεο. Μπορείτε Να πάρουμε να και ένα ψάξετε φρικαδέλι. και να το, ναι, θα πάρετε βέβαια, μπορείτε να ψάξετε το βίντεο και να το δείτε. Φρικαδέλια. Για να δοκιμάσω τώρα εγώ ένα από τα πισία της Μαρίας. Τον έβαλα και από τα 3. Για να δοκιμάσω, Μαρία, ποια γέμιση είναι καλύτερη. Αλλά νομίζω πως όλες θα μου αρέσουν. Ακού. Τραγανά. Τυράκι. Να τρως ένα και να φορταίνεις. Σ' άρεσε Τάσο μου? Τι να λέμε. Μαρία, φανταστικά, δεν σου λέω τίποτα. Εκεί πατατούλα. Έχουμε και τα πουλάκια εδώ, μας κάνουν παρέα. Αυτό είναι το πυροσκίν. Ωραία και έντονη η γεύση του δυόσμου. Πολύ καλοκαιρινή η πατάτα. Πάμε στο κρεμμυδάκι. Μου φαίνεται αυτό είναι το αγαπημένο μου με τα κρεμμύδια. Θα δοκιμάσω και θα σας πω. Και οι 3 γεμίσεις είναι
φανταστικές, είναι τέλειες, είναι νοστιμότατες. Αλλά επειδή εγώ είμαι κρεμμυδάς, η δική μου κλίση είναι στο κρεμμύδι. Μαρία, να πας στο καλό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ που ήρθες και κάναμε μαζί το βίντεο. Γεια σας, γεια σας. Πήγαμε, Να πάτε στο καλό δρόμο. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε και μας βρήκατε στο σπίτι μας. Ευχαριστούμε, τα λέμε. Πάντα με υγεία, χαιρετισμούς στις κοπέλες σου. Ευχαριστώ, τα λέμε, γεια σας. Γεια σας, στο καλό. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.